το διαδίκτυο και η χρήση του διαδικτύου βρίσκεται και ακόμα και σε παιδιά 9 και 10 χρονών. Γιατί αυτό το παιδί ψάχνει ένα περιβάλλον επικοινωνίας στο διαδίκτυο, αφιερώνοντας πάρα πολλές ώρες. Τι είναι αυτό που λείπει από την οικογένεια και από το εκπαιδευτικό? Τι έχει χαθεί? Εντάξει, είναι και εγωιτευτικό. Υπάρχει επικοινωνία και υπάρχει και μια αντιφατικότητα στην κοινωνία, η οποία λέει από τη μια επικοινωνία δυνατή μέσα από το σπίτι σου, με όλο τον κόσμο οι δυνατόν, και από την άλλη απομόνωση. Τώρα, πώς έχουμε φτάσει να επικοινωνούμε, να έχουμε δυνατότητες άπειρες επικοινωνίας και να είμαστε απομονωμένοι? Εδώ πρέπει να το εξετάσουμε. Ναι. Και να προσθέσω κι εγώ κάτι που θέλω. Εδώ μιλάμε για παιδιά, τα οποία τα ανήλικα παιδιά αυτά είναι παιδιά τα οποία γαλουχήθηκαν, μεγάλωσαν μέσα στην κρίση. Στην οικονομική κρίση, τη μεγάλη του 2010 που βιώσαμε στην χώρα μας. Και είδανε τους γονείς τους να χάνουν τις δουλειές τους, είδανε να βρίζουν τις κυβερνήσεις, να έχουν οικονομικά προβλήματα. Μεγάλωσαν διαφορετικά τα παιδιά από ό,τι μεγαλώσαμε εμείς πιο παλιά, που ήταν οι εποχές παχές των παχιών αγελάδων που λέγαμε. Οπότε υπάρχει γενικά μια αντιδραστικότητα. Όταν βλέπεις τον πατέρα σου και τη μάνα σου να βρίζουν, να φωνάζουν, να χάνουν τις δουλειές τους, βγαίνει μια επιθετικότητα και μαθαίνουν έτσι από νεαρή ηλικία. Εγώ το έχω ζήσει και στην υπηρεσία αυτό με τα νέα τα παιδιά, ότι έχουν πολύ πιο μεγάλη αντιδραστικότητα. Και τώρα είμαστε στον Ιούνιο που κλείνουν και τα σχολεία, έτσι, οπότε τα παιδιά ξέρετε τι έχει να γίνει. Κάποτε περιμέναμε να κλείσουν τα σχολεία για να βγουν στις γειτονιές, να παίξουν μπάλα, να κάνουν μπάνιο, να πάνε με τις παρέες τους. Τώρα πάει αυτό. Εγώ έχω χρόνια να δω παιδιά τα οποία να είναι ματωμένα τα γόνατα ή γδαρμένοι οι άγκονες από ποδήλατο, από το παιχνίδι κτλ. Δεν έχουν και πού να πάνε να παίξουν τα παιδιά. Πάντως, το πρόβλημα εντοπίζεται τη βία, γιατί από εκεί ξεκινήσαμε στα παιδιά. Τα παιδιά είναι πιο ευαίσθητο κομμάτι της κοινωνίας μας και αντανακλούν χωρίς να μπορούν να επεξεργαστούν άμεσα τα ερεθίσματα που δέχονται. Όλη αυτή η ανακατώση στην κοινωνία, η ένδια, η απομόνωση, η αδυναμία επικοινωνίας ουσιαστικής, όλα αυτά αντανακλούν στην ψυχή του παιδιού, το οποίο δεν έχει το υπόβαθρο να τα επεξεργαστεί ή ακόμη και για να τα ελέγξει. Έτσι. Αυθόρμητα λοιπόν το παιδί εκφράζει αυτό το οποίο εισπράττει. Δηλαδή στην ουσία πρέπει να βάλουμε τον εαυτό μας στον καθρέφτη, να δούμε ποιοι είμαστε εμείς και μετά να εξηγήσουμε γιατί γίνονται έτσι και τα παιδιά μας. Ξέρετε, υπάρχει και άλλο ένα σχήμα που λειτουργεί. Η ανάγκη του παιδιού να ακουστεί από τους γονείς. Και ενώ οι γονείς έχουν όλη την καλή πρόθεση να ακούσουν το παιδί τους, θεωρώ ότι το άγχος που τους διακατέχει για την καθημερινότητα ακούει το παιδί μέσα από το δικό του τρόπο αντίληψης. Άρα λοιπόν εκείνη τη στιγμή το παιδί δημιουργεί ένα σχίσμα μέσα του. Ποιο είναι το σχίσμα? Της αδικίας. Δεν με ακούνε. Άρα λοιπόν η αδικία φέρνει την αποξένωση, η αποξένωση το θυμό. Πάντως σας ενημερώνω ότι και οι ενήλικες το ίδιο λένε. Δεν μας ακούει κανείς. Δεν μας ακούει το κράτος, δεν μας ακούει η κοινωνία. Πάμε στα νοσοκομεία, δεν μας ακούνε. Πάμε στο... Κανένας δεν ακούει κανένα πλέον. Έχουμε αυταρχισμό στην κοινωνία πολύ, και ο οποίος είναι κοινωνικό φαινόμενο, δεν είναι πολιτικό μόνο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Υγείας, γι' αυτό είναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ.